Πάκο, έλα. say hi to the camera. Πάρτε τους φίλους του κεντρό. Ωραία, εκεί. Έλα, κάτε το. 1, 2, 3, tap. Ποια από τις δύο, την Α ή τη Β? Όποια θες. Καλησπέρα. Κοίτα στο μόνο πάλι και σήμερα θα κάνουμε. Μπορώ να βλέπω. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, καλώς ήρθατε στο channel. Δεν ξέρουμε ακόμα. Μην το γαμάτες ήτρε μαλάκι. Έλα. Καλώς Το ξεκοβλάρω. Καλώς ήρθατε στο channel, το οποίο δεν έχουμε ακόμα όνομα. Ωραία. Χειροκρότημα θες ρε μαλάκα! Όντως αυτό θα βγει, σε παρακαλώ. Εμένα κοιτά. Λοιπόν, καλώς ήρθατε στο channel, το οποίο δεν έχουμε βρει όνομα ακόμα. Τους μάζεψα όλους εδώ για να δοκιμάσουμε αυτή τη διάσημη μαύρη μάσκα. Από πού την πήρα, αν δούλεψε και τα σχετικά. Σε μένα μ' άρεσε, δεν θα το έβαλα. Σου! Και επειδή αυτή η μάσκα ήταν η καλύτερη που έχω δοκιμάσει, λέω να φέρω τα μαλακισμένα εδώ πέρα. Τα μαλακισμένα μου εδώ πέρα. Και τα άλλα από εκεί, δείχτα αυτά τα καημένα από εκεί. Βέβαια δεν ξέρω τι βλέπεις από πίσω. Αλλά... Καλά, δεν χρειάζεται. Φέρ το πίσω. Λοιπόν, και να... Τι? Να τη δοκιμάσουμε σε μερικούς ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν περιποιηθεί ποτέ τη μούρη τους. Αλλά ποτέ. Μου λέει ένα παράδειγμα. Ξέρω και τα νεμέτρους. Μπλοκοκόκο. Πιες λίγο ρε άνθρωποι. Αυτό σκέφτηκα, αλλά μετά δεν θυμάμαι Θέλω να τι βλέπω θα θέλω να πιω. Παιδιά, έχετε δίκιο. Έτοιμες! Ναι! Σκίστε! Σκίστε! Έλα μαλάκα, όντως τώρα. Πού τα πετάς τα Χαρτάκια, δεν στα έδωσα. Νομίζω στα έδωσα. Χάλια Πού είναι. τα έδωσα τα χαρτάκια ρε μαλάκα πρέπει να κάνω. Έχω δοκιμάσει διάφορες μαύρες μάσκες και αυτή είναι η πιο δραστική. Οπότε πάμε να το δοκιμάσουμε σε δύο παιδιά, εδώ, τα οποία δεν έχουν κάνει ποτέ περιποίηση στο πρόσωπό τους. Βαριέμαι ρε φίλε. Λοιπόν, η μάσκα είναι αυτή. Δείξε και λίγο παντοφλίνη εδώ πέρα. Τρόμαξα. Λοιπόν, this is our set. Ladies and gentlemen. Μιχάλη! Ο Μπούρικης μπαίνει τώρα στο Facebook. Μπαίνω, κοιτάξτε εδώ ρε μαλάκα τι βρήκαμε. Θησαυρό. Λοιπόν, Δεν την έχει γνωρίσει ρε μαλάκα. Το μαλάκα. το νερό νομίζω ότι είναι έτοιμο. Το νερό είναι έτοιμο αν θέλετε ένας Την έχει ένας. γνωρίσει. Χαμό το σπίτι. Πώς λέει αυτό το πράγμα. Εδώ ο Βασίλης ανοίγει τους σπόρους με... Είπα να μιλάς. Με βραστό νερό. Νομίζω είσαι έτοιμος. Ωραία. Ωραία. Μην το πιάνεις ρε μαλάκα. Μαλάκα. Λοιπόν Μάρια, τη σειρά σου. Τι κάνω. Ωραία, από εκεί πάνω 3 λεπτά. Ωραία. Όντως τώρα. Εδώ βλέπουμε το Μάριο. Να μου πουτάνα σου τότε. Για να κάνουμε τη μάσκα. Λοιπόν, έβαλα χρονόμετρο. Μάρια, καλή τύχη. Πάμε μέσα εμείς. Πάμε μέσα εμείς. Πάμε Δεν μέσα εμείς. υπέγραψα τίποτα γι' αυτό. Cause after the after party. Βάζουμε το πρώτο προϊόν το οποίο ανοίγει τους σπόρους. Μην βγάζεις εμένα, σε παρακαλώ. Λοιπόν, για να μπορέσει η μάσκα να κάνει δουλίτσα. Είναι αργά να γυρίσω πίσω τώρα. Είναι πολύ αργά να γυρίσεις πίσω τώρα. Λοιπόν, Τι ωραία. που βάζουμε εδώ. Η μύτη σου είναι σαν γαμό το σπίτι μου. Βάλε λίγο δάχτυλο ακόμα. Λοιπόν, και λίγο εδώ στην μυξούλα. Βάλε το μέσα. Λοιπόν, ωραία, το αφήνουμε αυτό. Όχι, πέρασε τρελό. Μάρια, δεν κάτσε. Περίμενε. Λοιπόν, εδώ βάζουμε και το πρώτο προϊόν στο Μάριο, το οποίο Μου βγάλεις κανένα μουστάκι μαλάκα. ανοίγει τους σπόρους, κάσε. Βάλε εδώ. Τους πιάνω. Ωραία μυρίζει. Χάλια μυρίζει. Είναι σαν καθαριστικό πλαστικό παράλληλα. Λοιπόν, έλα, ξεπλένεται. Ξεπλέσμα. Τι παπαριά. Ωραία. Ελπίζω να μην... Ωραία.
Τέλος, εγώ γιατί δεν την κάνω αυτή τη μάσκα. Ξέχασα ότι έπρεπε να την κάνω. Αλλά δεν πειράζει, whatever. Με νερό, ρε μαλάκα, με νερό. Πετσετούλα εδώ. Καλά, δεν χρειάζεται να φύγει όλο. Κρεμούλα είναι. Νιώθω ότι η μύτη μου είναι πιο μικρή. Ωραία. Α, δεν είναι γι' αυτό. Μόνο το φτάνω, γιατί εγώ γουστάρω να λέω και μπροστά. Τι θες? Πώς γίνεται ρε μαλάκα να έχεις τόσες ώρες. Να σου πω, αυτό πάει με τα σάκια. Το μόνιμα, ρε. Σιγά, μπορεί να γαμίσω. Ναι, παιδί μου. Ωραία γκόμενα. Έλα εδώ, έλα εδώ. Λοιπόν, τώρα θα βάλουμε τη μαύρη μάσκα, η οποία Μπορείς και ελπίζουμε να το να κάνει δουλειά. Oh my, Ew. you touch my tralala. Λοιπόν, εγώ μια πληροφορία, εγώ την είχα βάλει Βασιλίνη είναι. Ναι, είχα απλώσει πολύ προϊόν πάνω στη μούρη μου και έκανε τουλάχιστον μια ώρα να στεγνώσει, οπότε θέλω να το αποφύγουμε αυτό τώρα, γιατί τραβάμε ήδη κανένα το μουστάκι. Καλά, θα πάρει λίγο μουστάκι. Όχι. Όχι. Σήκωσε λίγο τη μούρη σου. Απίστευτα ωραία. Σήκωσε λίγο τη μούρη σου. Σήκωσε λίγο τη μούρη σου, ευχαριστώ. After the after party. Όχι, πολύ. Όχι, το μουστάκι σου ξανά Δεν είπα. γίνεται, κάνε έτσι γαμό. Ωραία, Νιώθω σαν να στάζει η μύτη μου. καλά κάνεις. Όχι το μουστάκι σου λέω ρε Ρε μαλάκα μαλάκα. δεν γίνεται, μου πέφτει. Κοίτα εδώ. Κοίτα, έβαλες το μουστάκι μαλάκας. Ω, καλά. Όχι απλά έβαλα, έχει πέσει η μισή. Ρε θα μου... Θα σου βγάλει. Δεν μου βγάλεις το μουστάκι. Όχι ρε είναι μαλάκα, καθυστερημένο. δεν είναι κόλλα. Μάσκα Είσαι είναι. καθυστερημένος Είναι μάσκα ρε μαλάκα, δεν Θα βγάζει. το γαμίσω. Και μετά. Και μέσα. Λοιπόν, έλα λίγο εδώ. Είσαι καθυστερημένος. Δεν θα βγει το μουστάκι ρε. Έτσι και φύγει το μουστάκι θα φάει κουτουλιά live. Αλήθεια. Όχι, αλήθεια. Όχι, αλήθεια. Όχι, δεν είναι. Τι έχει κάνει. Ωραία, έλα και εσύ Βασίλη. Τι έχει δίνει. Έλα και εσύ. Κάτσε μωρέ. Έλα, να μην φιληθούμε. Απ' την άλλη. Θα δω απ' την άλλη. Τι κάνεις γάμο το εσύ μ' ακούμπησες ρε μαλάκα, εγώ σου φταίω. Ωραία. Σαν πιο εύκολο. Ναι, καλά. Έτσι σου κάνω. Όχι, έχουμε. Στο μευτήρι. Συγγνώμη, τώρα θα ανοίξουμε την πόρτα σου σουβλάκια έτσι. Το μισ... Λοιπόν, έτσι και δεν του βάλεις το Παιδιά. μουστάκι. Παιδιά, συγγνώμη, αλλά δεν γίνεται γύρω. Βάλουμε Λοιπόν. μια φωτιά ρε μαλάκα με το τσιγάρο εδώ πέρα. Τι. Σολί. Πάρτα. Πάρτα. Η μάσκα μας είναι αυτή εδώ. Όχι, μην εστιάζεις τη μούρη σου, παρακαλώ. Δεν υπέγραψα για κάτι τέτοιο. Ήρθαν τα σουβλάκια. Θα πάμε μετά. Προσπαθούμε. Παιδιά, λεφτά. Συγγνώμη, Ωραία. Βγάζω ήδη τρίχες, στο λέω. Καλά, μα βάζ βρε αγόρι μου και εσύ τώρα. Στο λέω. Εντάξει, έλα, πάμε μέσα. Άρα δεν μπορούμε να φάμε κιόλας. Γιατί? Γιατί ρε μαλάκα, όταν τρώω βάζω τη μούρη μου στο σουβλάκι. Να μην τη βάλεις. Για να δείτε τώρα τι κάνει, δείτε ένα στη μύτη του άλλου. Πιο κοντά ρε μαλάκες. Καλά, εσύ τυφλός anyway, αλλά εσύ Θα τουλάχιστον... τους κάνεις να φιληθούν, να παραδέξουν. Έλατε λίγο, έλατε λίγο. Παναγία μου, εντάξει. Ρε, δείτε λίγο τη μύτη του ένα στη μύτη του άλλου να δείτε τι κάνει. Και πρέπει να Τι στεγνώσει. κάνει ρε μαλάκα. Που σου έχει βγάλει τους πόρους ρε φίλε. Εσύ που δεν το βλέπεις. Στη μύτη του Μάριου θα το δεις εσύ. Και αυτό στη δικιά σου. Το καλαμάρι είναι το μάρι. Εδώ κοίτα εδώ. Καλαμάρι. Θα βάλουμε χ σε αυτή τη σκηνή. Αυτό δεν το φέραμε ρε. Δεν ξέρω. Κομψιάς τον κάλεσε. Του λες να σκάσει και δεν σκάει. Ρε μαλάκα. Φύγε. Δεν γουστάρω ρε. Με ενοχλείς, μαλάκα. κάτσε λίγο εκεί. Στην πούτσα μου. Τώρα που θα κάτσω παραπάνω. Μπορούμε να φάμε. Κάτσε ρε μαλάκα λίγο ακίνητό σου. Άμα θες να εστιάσεις και λίγο. Άμα θέλει να σταματήσει να κουνιέται λίγο. Ισχύει. Εκεί και μην κουνιέσαι. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε τους σπόρους του Μάριου να βγαίνουν έξω. Το βλέπεις. Βασίλη, είναι και Αυτό εσύ. το βάλεις. Είναι σαν, πώς λέγονται αυτά τα πουλιά. Κάτω λίγο πάλι. Πώς λέγονται αυτά τα πουλιά. Το λες. Τι μου κάνει. Τραβά και λίγο αυτά τα σουβλάκια. Θα ήταν πολύ ωραίο. After the after party. Τι το έχεις πάρει, Φλόρε.
Τραβάμε τη μάσκα από κάτω προς τα πάνω, ώστε να βγουν όσοι πιο πολλοί πόροι μπορούν. Εντάξει, τράβες τώρα. Σοβαρά θες να το κάνεις λίγο. Ωραία, λοιπόν. Όσο μου βγάλει το μουστάκι. Το νιώθω. Τι θα το κάνεις λίγο εσύ εδώ. Εδώ, να κάνω? να τα τραβήξεις. Ας το καθρέφτη, στο καθρέφτη. Έλα, ξεκόλα, μην τραβά. Μου τραβάει τη μύτη. Θα τους έφερα κάτω τώρα. Όχι, δεν είναι πάνω. Κάτσε λίγο. Ας με λίγο να σκεφτώ που είναι. Αυτά ψάχνει τόση ώρα. Να παραπληθώ εγώ τώρα. Όχι. Γιατί? Καλά, πλήσου. Τη βγάζεις σωστά. Ναι. Από κάτω ρε Βασίλη λέμε. Την έκανα έτσι, άρχισα να την κάνει. Είναι από κάτω πρέπει. Γιατί δεν μου το έπαιζε, ρε φίλε. Το έχω πει 20 φορές. Μπορώ να φάω πόζα. Όχι. Λοιπόν, Έχουμε να φάω, δύο που κλείσουν. φάει ρε μαλάκα εσύ. Λοιπόν, η τρίτη κρέμα. Έλα εδώ ρε. Η τρίτη κρέμα είναι. Θα σου πέσει το σουβλάκι του. Είμαι σαν το Χίτλερ. Η τρίτη κρέμα είναι για να κλείνει τους σπόρους. Κάτι θα ξέρει. Δείξε μας λίγο. Τραβά στον κόλλο του Βασίλη. Δείξε μας λίγο τη γαμμένη την κρέμα. Άσε με να φάω. Έλα, σου βάλω λίγο την κρέμα και φάει. Έλα, Δεν μπορώ να φάω με πράγματα στη μικρή. Έλα, θα φας όμως. Για την καριέρα. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Είπα όχι. Έλα εδώ ρε Μάριε, μου τρέχει, στάζει κρέμα. Τα βρήκα. Τι, πού ήτανε. Εκεί πέρα πρέπει να το σκεφτώ. Μάριε, έλα εδώ. Έλα εδώ. Κόσμο, Μαρία. Θα το συγχάλω. Μπορώ να φάω λίγο που και. Όχι ρε φίλε, έλα να στο βάλω. Από ό,τι βλέπετε. Κοίτα επιτακτικότητά μου στο Ναι, δεν έχουμε χρόνο, έλα λίγο να στη βάλω τη έχουμε μάσκα και φάει μετά. Είναι λίγο που και. Άσε με. Μα και είσαι το είναι. Άσε μένα και μέσα το βάλεις πάνω σε αυτούς. Πάει. Sorry. Βγάλε την κατάθλιψη. Αυτό το μοναχοφάι βάλε μαλάκα. Ο μοναχοφάι στο. Το ξέρετε ότι δεν θα βάλεις τον εαυτό του στο βίντεο, έτσι. Γιατί δεν έχεις ευχή τώρα. Λοιπόν, αυτό είπαμε γιατί είναι για να κλείνει τους πόρους. Βέβαια, σαν μουνί καλώνει είναι οι πόροι σου, οπότε. Καλά, αυτό θα κοπεί. Οπότε. Έλα! Έλα. Δεν το σκουπίζεις αυτό. Έλα. Κοίτα ένα μαλάκα ρε μαλάκα. Έχω άλλα στη μισή κρέμα για αυτό το αρχίδι. Λοιπόν, έλα. Κάτσε λίγο εδώ τον ορούλι. Πω Μάριε, πόσο μεγάλη την έχει. Μη μου βάζεις από κάτω, αγόρι μου. Πού να σου βάλω. Θα πάμε. Από πίσω. Λοιπόν, και έτσι τελειώνει ένα βίντεο το οποίο δεν έπρεπε να αρχίσει. Συγγνώμη. Τι, συγγνώμη που σας έκανα αυτό το κακό. Σε εμάς πρέπει να ζητήσεις συγγνώμη. Ζητά μου συγγνώμη. Κάντε... Δεν θα τα πούμε σε άλλο βίντεο. Σας γαμώ. Κάτσε καλά και φεύγουμε τώρα. Ήρθα τους γάμισα το γύρισμα και φεύγα. Κάνα μια καλή. Τους ξεφτύλες. Έλα μαλάκα τον άρεσε στο μάχη μου. Φύγε τώρα. Έλα με την πόρτα. Ας το διάλογο που είχε.